Αυτός κάνει μια συναυλία τώρα 14 Μαΐου και μέχρι μέσα. Τι το κάνει. Να είστε καλά, εγώ είμαι απ' έξω, να είστε καλά. Πάρα πολύ καλά. Dennis Nike, Dennis εδώ from America. Yeah. How are you? Fine, thank you. You like Catholico? Yes, I love it. Always. Yeah, You but I love will it. come to Asia You love here. Ο Ντίνος εδώ, ο φίλος, ο Γιάννης συμμαθητής, κύριος Καρβέλης. Όλα καλά, μας αρέσει το τολικό. Τραγουδάμε Always Forever, φορετολικό. Yes, I like it. Εφραίμ, two words, φορετολικό. Πάντα εδώ, πάντα εδώ, να περνάμε καλά. Να περνάμε καλά και θα τραγουδάμε και θα πίνουμε. Athens, you mean Αγρίνιο Athens. Κοντά είμαστε, ναι. Όλα καλά. Όλα καλά. Πάγαμε καλά, ήπιαμε καλό, καφές καλός. Πολύ καλός. Πληρώσατε ή την κοπανίσατε, από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει φράγκο, Περνάτε καλά. Πολύ καλά. Από γυναίκες καλά πάμε. Χαρά, Εντάξει, καλά. Να είστε καλά. Πολύ καλά, Αποστόλη, να είσαι καλά. Μα λαβράκι. Όσοι μη πέσεις, Δίνο. Δίνω, για πες μου τώρα. Αυτό ποιος το έφτιαξε, η μανούλα σου, Η αδερφή μου. η αδελφή σου. Ναι. Ήταν λαβράκι 1 κιλό περίπου, έτσι. 2 λαβράκια για την εκδοχή. Και μας έφερες εδώ στην παραλία να φάμε. Σου άρεσε? Ναι. Λαβράκι Καπαμάη το Λυκιώτικο και φιλοξενήσαμε το φίλο μου, δήμαρχο της Ιθάκης. Ωραία, πολύ ωραία. Και ελπίζω να μας ανοίξει το διάβλο εδώ. Και θα κάνουμε την αδελφοποίηση το καλοκαίρι. Και τι άλλο θα κάνουμε το καλοκαίρι? Μια ωραία συναυλία με φίλους από το Ιτωλικό. Φίλους από το Ιτωλικό. Και είσαι μέσα. Με καλούς συνθέτες και μωρό μου κούκου. Είμαστε με τον κύριο Φουκά Ευαγγελινό στο Ιτωλικό. Δύο λόγια για τον τόπο μας γενικώς. Είμαι από Ιτωλικό, Νεοχώρη, Μεσολογγί, όλα. Έχω μεγαλώσει στο Νεοχώρη, αλλά είναι τόσο κοντά τα μέρη εδώ που είναι σαν άμορφο το Ιτωλικό. Είναι ένα πανέμορφο μέρος και εδώ μεγάλωσα, εδώ ξεκίνησα τέλειωσα το σχολείο μου και από εδώ εμπνέομαι. Είναι το μέρος που με ξεκουράζει και μπορώ να παίρνω δυνάμεις για να συνεχίζω. Όταν είστε Αθήνα αναπολύετε τον τόπο. Πάντα. Περιμένεις πότε θα έρθει το Χριστούγεννο, πότε θα έρθει το καλοκαίρι, είμαι πάντα εδώ. Έχετε παρέα φίλους εδώ? Πολλούς φίλους και από το σχολείο. Και ίσως αυτοί σας τραβάνε οι φίλοι. Όχι. Α. Όχι μόνο οι φίλοι. Α, ωραία. Τραβάει και Το η περιοχή περιβάλλον. γιατί πιστεύω ότι είναι πανέμορφο. Το περιβάλλον. Έρχεστε συχνά? Έρχομαι πολύ συχνά. Γιατί είστε από τις ελάχιστες περιπτώσεις, μιλώ με ειλικρίνεια, που επισκέπτεστε τον τόπο. Τον τόπο μ' μας. αρέσει γιατί είναι ένας τόπος που έχει φυσικές ομορφιές, μπορεί να μην είναι ανεπτυγμένος όσο πρέπει, που θα έπρεπε, αλλά τις ανακαλύπτω και κάθε φορά μου φαίνεται και καινούριος τόπος για μένα. Η Αθήνα σας δίνει κάτι παραπάνω? Η Αθήνα όχι, μου Πέρα δίνει από μόνο τα την επαγγελματικά. επαγγελματική μου Ακριβώς. δραστηριότητα. Αν μπορούσα, και το λέω ειλικρινά, να μπορώ να είμαι 6 μήνες εδώ και 6 μήνες στην Αθήνα, θα το έκανα ευχαρίστως. Όταν μεγαλώσετε θα χορεύετε ακόμη? Θα χορεύω και θα ζω εδώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ναι, τα παιδιά εδώ πέρα. Φιλάκια. Να είστε καλά. Ωραία, με τον Τίνο εδώ. Να είστε καλά. Το φίλο μας. Εφραίμ, θα χαρίσει ένα τραγουδάκι, ένα ρεφρέν στον κύριο Φουκά. Χωρίς την αγάπη σου θα ήμουνα μόνος, η πίκρα θα με πνίγε το δάκρυο πόνος. See you guys. We love you everybody. We love you. Σας αγαπάμε τοπικά. Να είστε καλά. Bye bye.